Η ειδοποίηση στο κινητό της ξαδέρφης μου τράβηξε την προσοχή μου από την άλλη άκρη του δωματίου. Ιστορική νίκη. Δικηγορική εταιρεία. Εξασφαλίζει διακανονισμό 50 εκατομμυρίων ευρώ σε υπόθεση προστασίας καταναλωτών. Η καρδιά μου έκανε ένα σάλτο, καθώς την έβλεπα να προσπερνά την είδηση χωρίς δεύτερη ματιά. Αν ήξεραν μόνο... Είμαι η Δανάη και έχω περάσει όλη μου τη ζωή νιώθοντας σαν η τελευταία τρύπα του ζουρνά για την οικογένειά μου. Ακόμα και τώρα, στεκόμενη στο πολυτελώς διακοσμημένο σαλόνι των γονιών μου, κατά τη διάρκεια της ετήσιας οικογενειακής μας συγκέντρωσης, ακούω τη βροντερή φωνή του πατέρα μου να πνίγει όλες τις άλλες, καθώς καφιέται για τον αδερφό μου, τον Ηλία. Ο Ηλίας μόλις έκλεισε άλλη, μια μεγάλη συμφωνία. Το στήθος του πατέρα, του Κώστα, φούσκωσε από περηφάνεια. Αυτό είναι το αγόρι μου. Πάντα στοχεύει ψηλότερα, ακολουθώντας τα βήματά μου, ακριβώς όπως ήξερα ότι θα έκανε. Ήπια μια μεγάλη γουλιά, κρασί, αφήνοντας το πικρό υγρό να ταιριάξει με τη διάθεσή μου. Το κρυστάλλινο ποτήρι έπιανε το απογευματινό φως, δημιουργώντας μικροσκοπικά ουράνια τόξα στο ξύλινο πάτωμα. Περισσότερη προσοχή από όσοι συνήθως τραβούσα εγώ σε αυτές τις συγκεντρώσεις. Δανάη, γλυκιά μου, ή Δάφνη, η γυναίκα του αδερφού μου, με πλησίασε γλυκανάλατα με το τέλεια εξασκημένο της χαμόγελο. Ακόμα ασχολείσαι με εκείνο το δικηγοριλίκι σου. Ακόμα ασχολούμαι με εκείνο το δικηγοριλίκι μου, επανέλαβα, αναγκάζοντας τον εαυτό μου να χαμογελάσει. Τα δάχτυλά μου έσφιξαν γύρω από το πόδι του ποτηριού μου. «Α, ωραία», είπε, με έναν τόνο που υπονοούσε κάθε άλλο παρά αυτό. «Ξέρεις, η εταιρεία του Ηλία μόλις είχε το καλύτερό της τρίμηνο. Σκέφτεται να επεκταθεί διεθνώς». Πριν προλάβω να απαντήσω, η φωνή του πατέρα μου ακούστηκε ξανά. «Ελάτε όλοι εδώ, ο Ηλίας έχει μια ανακοίνωση». Η οικογένεια μαζεύτηκε, υπάκουα γύρω από τον αδερφό μου, σαν τις πεταλούδες στο φως. Εγώ έμεινα πιο πίσω, βλέποντας τα μάτια της μητέρας μου, της Σοφίας, να βρίσκουν τα δικά μου από την άλλη άκρη του δωματίου. Μου έριξε ένα μικρό, συγκαταβατικό χαμόγελο πριν στρέψει την προσοχή της στο χρυσό της παιδί. «Μόλις εξασφαλίσαμε μια συνεργασία που θα φέρει επανάσταση στη θέση μας στην αγορά», ανακοίνωσε ο Ηλίας, με το χέρι του γύρω από τη μέση της Δάφνης. Η συγκυρία δεν θα μπορούσε να είναι καλύτερη, αλήθεια. Κάποιες πρόσφατες αλλαγές στον κλάδο λειτουργήσαν πραγματικά υπέρ μας. Έπρεπε να δαγκώσω το χείλη μου για να μην γελάσω. Αυτές οι αλλαγές στον κλάδο σχετίζονταν άμεσα με τη δική μου αγωγή. Αλλά φυσικά, αυτός δεν είχε ιδέα. «Αυτός είναι ο γιος μου». Ο πατέρας χτύπησε τον Ηλία στην πλάτη. Πάντα κάνει τις σωστές κινήσεις, ξέρετε, από τότε που ήταν μόλις 10 χρονών. Γλίστρισα στην κουζίνα, χρειαζόμενη μια στιγμή να ανασάνω. Η Ελίζα, η καλύτερη μου φίλη και συνάδελφος δικηγόρος, που είχα σύρει μαζί μου για ηθική υποστήριξη, με ακολούθησε. «Είσαι καλά», ψιθύρισε, ακουμπώντας τον πάγκο από γρανίτη. «Περίφημα», μουρμούρισα ξαναγεμίζοντας το ποτήρι μου. «Λατρεύω να βλέπω τον αδερφό μου να παίρνει τα εύσημα για τη δουλειά μου χωρίς καν να το ξέρει». «Θα μπορούσες να τους το πεις, ξέρεις, τώρα αμέσως. Να δεις τις φάτσες τους όταν το καταλάβουν». «Όχι ακόμα», την έκοψα. «Ο συγχρονισμός πρέπει να είναι τέλειος». Η πόρτα της κουζίνας άνοιξε απότομα και μπήκε η μητέρα μου, φανερά κουρασμένη. «Δανάη, αγάπη μου, ο πατέρας σου ρωτάει που πήγες. Θέλει να μαζευτείτε όλοι για φωτογραφίες». «Φυσικά και θέλει», είπα, ισιώνοντας το σακάκι μου. «Μην τυχόν και χάσουμε την ευκαιρία να απαθανατήσουμε άλλη μια στιγμή θριάμβου του Ηλία». «Δαναάκι», ξεκίνησε η μαμά, αλλά εγώ την είχα ήδη προσπεράσει. Πίσω στο σαλόνι, ο Άλκης, ο αδερφός της Δάφνης και συνεταίρος του Ηλία, κοιτούσε το κινητό του. Τα μάτια του διευρύνθηκαν ελαφρώς και σήκωσε το βλέμμα του, συναντώντας το δικό μου. Για μια στιγμή αναρωτήθηκα αν είχε δει κι αυτό την είδηση. «Σφιχτείτε όλοι», φώναξε ο πατέρας, κάνοντας νόημα με τα χέρια του. «Ο Ηλίας και η Δάφνη στο κέντρο, φυσικά. Δανάη, εσύ μπορείς να σταθείς εκεί στην άκρη». Καθώς η οικογένεια τακτοποιούνταν, πήρα την καθορισμένη μου θέση στην περιφέρεια. Ο φωτογράφος, ναι. Ο πατέρας μου είχε προσλάβει επαγγελματία φωτογράφο για αυτή την αυτοσχέδια οικογενειακή συγκέντρωση. Ρύθμιζε την κάμερά του. «Ίσως θα έπρεπε να βγάλουμε μία μόνο με την στενή οικογένεια του Ηλία», πρότεινε ο πατέρας και κάτι μέσα μου έσπασε. «Βασικά», είπα,
Η φωνή μου ακούστηκε σε όλο το δωμάτιο. Νομίζω ότι θα παραλείψω τις φωτογραφίες. Έχω κάποια δουλειά να ελέγξω για αύριο. Έλα τώρα. Ο πατέρας συνοφριώθηκε. Σίγουρα οι μικροϋποθέσεις σου μπορούν να περιμένουν. Είδα την Ελίζα να τεντώνεται από τη θέση της κοντά στο παράθυρο, ξέροντας ακριβώς ποια μικρή υπόθεση είχα μόλις κερδίσει. Μικρή υπόθεση, αξίας 50 εκατομμυρίων ευρώ. Έχεις δίκιο, μπαμπά, είπα γλυκά, παίρνοντας ξανά τη θέση μου στην άκρη της ομάδας. Κάποια πράγματα είναι πιο σημαντικά από τη δουλειά. Η κάμερα έκανε κλικ, εχμαλωτίζοντας τα χαμόγελά μας. Κάποια γνήσια, κάποια πιεσμένα. Καθώς διαλυόμασταν, έριξα άλλη μια ματιά στο κινητό της ξαδέρφης μου, ακόμα ανοιχτό στο ειδησεογραφικό άρθρο για την νίκη μου. Σύντομα θα το μάθαιναν όλοι, αλλά προς το παρόν θα τους άφηνα να απολαύσουν τη στιγμή τους στον ήλιο. Στο κάτω-κάτω, η καλύτερη εκδίκηση είναι ένα πιάτο που τρώγεται κρύο, και η δική μου ήταν σχεδόν τέλεια παγωμένη. Κοίτα τι έφτιαξε ο Ηλίας στα καλλιτεχνικά σήμερα. Η φωνή της μαμάς αντιχούσε από 20 χρόνια πριν, καθώς στεκόμουν στο παλιό μου υπνοδωμάτιο, τώρα μετατραπαίνω σε δωμάτιο μουσείο αναμνηστικών του πατέρα. Η τύχη ήταν σοβαντισμένη με τα επιτεύγματα του Ηλία. Ακαδημαϊκά βραβεία, αφιερώματα σε επιχειρηματικά περιοδικά και εκείνο το καταραμένο έργο τέχνης από μακαρόνια που κατά κάποιο τρόπο κατήχε ακόμα τιμητική θέση. Είχα δραπετεύσει στον πάνω όροφο κατά τη διάρκεια της συγκέντρωσης, χρειαζόμενη ένα διάλειμμα από τη συνεχή υπενθύμηση της θέσης μου ως δεύτερης. Η Ελίζα με ακολούθησε, όπως πάντα, η πιστή μου σκιά. «Εσύ είσαι αυτή», ρώτησε, δείχνοντας μια σκονισμένη οικογενειακή φωτογραφία χωμένη σε μια γωνία. Ήμουν 12, φορούσα σιδεράκια και είχα ένα πιεσμένο χαμόγελο, ενώ ο Ηλίας στεκόταν στο κέντρο, κρατώντας το τρόπαιο της ομάδας ρητορικής του. «Ναι», είπα, σηκώνοντας την κορνίζα. Αυτό ήταν αμέσως μετά τη νίκη μου στην πρώτη θέση στον Πανελλήνιο Διαγωνισμό Επιστημών. Ο πατέρας δεν ήρθε, ήταν στον διαγωνισμό ρητορικής του Ηλία. «Το ηφαίστειό σου πρέπει να ήταν εντυπωσιακό», χαμογέλασε η Ελίζα. «Δεν ήταν ηφαίστειο. Είχα αναπτύξει ένα προκαταρκτικό μοντέλο για τον καθαρισμό του νερού σε αναπτυσσόμενες χώρες». Άφησα τη φωτογραφία κάτω πιο δυνατά από ό,τι χρειαζόταν. Όχι ότι το πρόσεξε κανείς. Ένα τρίξιμο στο πάτωμα ανήγγειλε την άφιξη της μητέρας μου. «Σκέφτηκα ότι μπορεί να σε βρω εδώ πάνω», είπε απαλά. «Ο πατέρας σου δείχνει σε όλους ξανά το παλιό γράμμα αποδοχής του Ηλία από το Χάρβαρντ». «Φυσικά και το κάνει», μουρμούρισα. «Μήπως έβγαλε και τη δική μου εισαγωγή στη νομική Αθηνών?» Περίμενε. Αυτή μάλλον είναι στα σκουπίδια, εκεί που την έβαλε». «Δανάη», αναστέναξε η μαμά. «Ξέρεις ότι είναι περήφανος και για σένα, με τον τρόπο του». «Αλήθεια. Πότε ήταν η τελευταία φορά που ανέφερε τα επιτεύγματά μου σε κάποιον? Πότε ήταν η τελευταία φορά που ρώτησε καν για τις υποθέσεις μου?» Πριν προλάβει η μαμά να απαντήσει, φωνές ακούστηκαν από κάτω. «Κώστα, πες τους πώς ο Ηλίας εξασφάλισε εκείνη τη συγχώνευση τον πρώτο του χρόνο». Η φωνή της Δάφνης διαπέρασε το πάτωμα. Αυτή είναι ιστορία», ακολούθησε η βροντερή απάντηση του πατέρα. «Το αγόρι μου τους έδειξε σε όλους πώς γίνεται. Φυσικό επιχειρηματικό δαιμόνιο, ακριβώς όπως ο γέρος του. Όχι σαν σταμάτησε τον εαυτό του. Αλλά όλοι ξέραμε τι θα έλεγε. Όχι σαν τη Δανάη. Θα έπρεπε να πάω να δω τα ορεκτικά», είπε ήσυχα η μαμά, αποσυρώμενη από την άβολη στιγμή. Η Ελίζα μου άγγιξε το χέρι. «Είσαι καλά?» «Ξέρεις τι είναι αστείο?» είπα πλησιάζοντας το παράθυρο. «Όταν ήμουνα 14 είπα στον πατέρα ότι ήθελα να γίνω δικηγόρος». Γέλασε και είπε ότι θα έπρεπε να σκεφτώ κάτι πιο ταιριαστό, όπως δασκάλα ή νοσοκόμα. Τι τον έκανε να αλλάξει γνώμη? Δεν άλλαξε. Εγώ άλλαξα γνώμη για το αν χρειαζόμουν την έγκρισή του. Η πόρτα άνοιξε ξανά, αυτή τη φορά αποκαλύπτοντας τον Ηλία. Αδερφούλα, κρύβεσαι εδώ πάνω». «Απλώς αναπολώ», έκανα νόημα προς το παρελθόν μου δωμάτιο που είχε γίνει βωμός. «Θυμάσαι όταν παίζαμε γραφείο εδώ πάνω?» ρώτησε, παίρνοντας ένα από τα παλιά του τρόπαια. «Πάντα ήθελες να είσαι το αφεντικό?» «Ναι, και εσύ πάντα μου έλεγες ότι τα κορίτσια δεν μπορούν να γίνουν αφεντικά». «Τα παιδιά λένε χαζομάρες», σήκωσε τους ώμους. «Αλλά κοίτα μας τώρα. Και οι δύο επιτυχημένοι, με το δικό μας τρόπο».
Με τον δικό μας τρόπο, επανέλαβα. Κάποιοι πιο πολύ διαφημισμένοι από άλλους. Έλα τώρα, Δανάη, μην είσαι έτσι. Ξέρεις πως είναι ο μπαμπάς. Μια αναστάτωση στον κάτω όροφο μας διέκοψε. Η φωνή του Άλκη ακούστηκε δυνατά. Κώστα, δεν θα πιστεύεις αυτές τις τριμηνιαίες προβλέψεις. Οι κανονιστικές αλλαγές από εκείνη την ομαδική αγωγή έχουν ανοίξει εντελώς νέες αγορές για εμάς. Το στομάχι μου σφίχτηκε. Η Ελίζα μου έριξε ένα βλέμμα γεμάτο νόημα. Αυτό είναι το... Αγόρι μου, βροντοφώναξε ξανά ο πατέρας. Πάντα βρίσκει τρόπο να εκμεταλλεύεται τις ευκαιρίες. Ο Ηλίας έλαμψε. Το καθήκον με καλεί. Κατεβαίνω σε ένα λεπτό. Αφού έφυγε, η Ελίζα γύρισε προς το μέρος μου. Για πόσο ακόμα θα τους αφήνεις να παίρνουν τα εύσημα για τη δουλειά σου? Μέχρι η στιγμή να είναι κατάλληλη, είπα ισιώνοντας τους ώμους μου. Άσε τους να απολαύσουν τη γιορτή τους. Σύντομα θα μάθουν ακριβώς ποιος προκάλεσε αυτές τις κανονιστικές αλλαγές. Κατεβήκαμε κάτω, όπου ο Άλκης έδειχνε στον πατέρα κάποια στοιχεία στο τάμπλετ του. «Αυτοί οι αριθμοί είναι απίστευτοι, μπαμπά», ξεφώνησε ο Κώστας. «Ηλία, γιέ μου, ξεπέρασες τον εαυτό σου. Βασικά, παρενέβη η Δάφνη, οι πηγές μου λένε ότι ήταν κάποιος κορυφαίος δικηγόρος που προώθησε αυτές τις αλλαγές. Κάποιος από την Παπαδάκης, αν συνεργάτες». Με κοίταξε κατευθείαν. «Δεν είναι αυτή η εταιρεία σου, Δανάη?» «Είναι», χαμογέλασα αθώα. Δεν το είχα προσέξει. Το δωμάτιο ξαφνικά ζεστάθηκε καθώς τα μάτια του Άλκη στένεψαν ελαφρώς. Άρχιζε να ενώνει τα κομμάτια, αλλά δεν είχε φτάσει ακόμα εκεί. «Λοιπόν», ο πατέρας έκανε μια απορριπτική χειρονομία. «Όποιος κι αν ήταν, βοήθησε την εταιρεία του γιού μου να ανθίσει. Αυτό έχει σημασία». Είδα την Ελίζα να προσπαθεί να συγκρατήσει ένα γέλιο πίσω από το ποτήρι της. Η ηρωνία ήταν σχεδόν τέλεια. «Στην επιτυχία!» Ο πατέρας σήκωσε το ποτήρι του κοιτάζοντας περήφανα τον Ηλία. «Στην επιτυχία», επανέλαβα σκεπτόμενη τον φάκελο της υπόθεσης που βρισκόταν στο γραφείο μου, με την υπογραφή μου στον τελικό διακανονισμό που είχε αλλάξει τα πάντα. Όπως κι αν έρχεται, 3 χρόνια από τη ζωή μου. Ψιθύρισα στην Ελίζα καθώς στεκόμασταν στην πίσω βεράντα, μακριά από το οικογενειακό χάος. 3 χρόνια άγρυπνων νυχτών, χαμένων γιορτών και ατελείωτων καταθέσεων. Και αυτοί είναι μέσα και γιορτάζουν λες και ο Ηλίας τα ενορχίστρωσε όλα. Η ανάμνηση εκείνης της τελευταίας μέρας στο δικαστήριο ήταν ακόμα νοπή. Το σφυρί του δικαστή να χτυπά, τα νικητήρια νεύματα από τους συναδέλφους μου, τα δάκρυα στα μάτια του πελάτη μας. Είχα παλέψει με νύχια και με δόντια ενάντια σε μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες της χώρας και είχα κερδίσει. «Θυμάσαι όταν πρωτοπήρες την υπόθεση?» ρώτησε η Ελίζα, τραβώντας με από τις σκέψεις μου. «Ήσουν τρομοκρατημένη?» «Ένσταση, συνάδελφε», χαμογέλασα ειρωνικά. «Ήμουνα κατάλληλα προσεκτική». «Κρυβόσουν κάτω από το γραφείο σου όταν σε βρήκα». Ήταν στρατηγική υποχώρηση. Η σειρώμενη πόρτα άνοιξε και η Μυρτώ, η δημοσιογράφος φίλη μου, βγήκε έξω. «Εδώ είστε, σας έψαχνα παντού». «Κρύβομαι από την συντριπτική περηφάνεια της οικογένειάς μου για τα επιτεύγματά μου», είπα ανέκφραστα. «Σχετικά με αυτό». Η Μυρτώ χαμήλωσε τη φωνή της, ρίχνοντας μια ματιά πάνω από τον ώμο της. «Έχω κάνει κάποια έρευνα για τις επιπτώσεις της αγωγής σου. Δεν θα πιστεύεις τι βρήκα». Πριν προλάβει να συνεχίσει, η φωνή της Δάφνης διαπέρασε τον αέρα. «Δανάη, ο πατέρας σου σε ζητάει. Κάτι για να ακούσει για... πώς το είπε? Το μικρό σου δικαστηριάκι». Ανταλλάξαμε ένα βλέμμα γεμάτο νόημα με την Ελίζα. «Το μικρό μου δικαστηριάκι. Σωστά. Πίσω μέσα. Ο πατέρας προέδρευε στο σαλόνι, με τον Ηλία στα δεξιά του, ως συνήθως. Ανάτι. Πες μας για την τελευταία σου υπόθεση, γλυκιά μου. Κάτι για προστασία καταναλωτών». «Βασικά», ξεκίνησα, αλλά ο Ηλίας με διέκοψε. «Μπαμπά, πρέπει να δεις αυτούς τους αριθμούς που μου έδειξε μόλις ο Άλκης». Η μετατόπιση της αγοράς από εκείνες τις νέες ρυθμίσεις ήταν απίστευτη για εμάς. Οι ρυθμίσεις που προήλθαν από τη δική μου, προσπάθησα ξανά. «Ο αδερφός σου πάντα είχε τέλειο συγχρονισμό».
Έλαμψε ο πατέρας. Θυμάσαι όταν πούλησε την πρώτη του εταιρεία ακριβώς πριν καταρρεύσει η αγορά. Συνάντησα το βλέμμα της μαμάς από την άλλη άκρη του δωματίου. Μου έριξε εκείνο το ίδιο συγκαταβατικό βλέμμα που μου έριχνε εδώ και 34 χρόνια. Θυμάμαι, είπα ήσυχα. Ήταν την ίδια εβδομάδα που έγινα συνέτερος. Α, ήταν. Ο πατέρας φάνηκε ειλικρινά έκπληκτος. Πρέπει να μου... διέφυγε. Η Ελίζα έκανε ένα βήμα μπροστά, με ενεργοποιημένη τη δικηγορική της λειτουργία. Βασικά, Κώστα, η Δανάη μόλις κέρδισε μια υπόθεση ορόσημο. Ελίζα, της άγγιξα το χέρι. Όχι τώρα. Ο Άλκης κοιτούσε ξανά το τηλέφωνό του, με συνοφριωμένο μέτωπο. Με κοίταξε, μετά ξανά την οθόνη του. Ενδιαφέρον συγχρονισμός, μουρμούρισε. Τι είναι αυτό, ρώτησε ο Ηλίας. Τίποτα, είπε γρήγορα ο Άλκης. Απλώς διαβάζω κάποια νομικά νέα. Το κινητό μου δονήθηκε. Ένα μήνυμα από τη Μυρτώ. Πρέπει να σου μιλήσω τώρα. Η αγωγή σου συνδέεται άμεσα με την ξαφνική οικονομική επιτυχία της εταιρείας του Ηλία. Ζήτησα συγγνώμη και πήγα στην κουζίνα, όπου περίμενε η Μυρτώ. Οι κανονιστικές αλλαγές που επέβαλε η αγωγή σου, ψιθύρισε επειγόντως, δεν έβλαψαν μόνο την εταιρεία που πολεμούσες. Δημιούργησαν μια τεράστια ευκαιρία για μικρότερες εταιρείες στον ίδιο τομέα. Άσε με να μαντέψω. Εταιρείες σαν του αδερφού μου. Ακριβώς. Η νίκη σου βασικά του παρέδωσε ένα χρυσό εισιτήριο. Ακουμπήσα στον πάγκο, αφήνοντας ένα γέλιο που ήταν μισό πικρό, μισό διασκεδαστικό. Άρα είμαι υπεύθυνη για την τελευταία του επιτυχία και δεν το ξέρει καν. Δανάη, φώναξε η μαμά από την τραπεζαρία. Ετοιμαζόμαστε να κόψουμε την τούρτα. Έρχομαι, φώναξα πίσω, μετά γύρισα στη Μυρτώ. Ούτε λέξη γι' αυτό. Όχι ακόμα. Πίσω στην τραπεζαρία, ο Ηλίας στεκόταν στην κεφαλή του τραπεζιού, με ένα ποτήρι σαμπάνια στο χέρι. Θέλω να ευχαριστήσω όλους που είστε εδώ σήμερα. Αυτό το τελευταίο τρίμηνο ήταν απίστευτο για εμάς. Και όλα αυτά χάρη στην αδερφή σου, παρενέβη ξαφνικά ο Άλκης. Όλα τα κεφάλια γύρισαν προς το μέρος του. Η καρδιά μου σταμάτησε. «Τι?» ρώτησε ο Ηλίας. «Εννοώ». Ο Άλκης διόρθωσε ομαλά. Η οικογενειακή υποστήριξη είναι το παν, σωστά. Ακόμα και οι μικρές συνεισφορές έχουν σημασία. Ένιωθα την ένταση της Ελίζας δίπλα μου. Ήξερα ότι ήταν έτοιμη να επέμβει και να με υπερασπιστεί, αλλά της έσφιξα το χέρι κάτω από το τραπέζι. Όχι ακόμα. Στην οικογένεια. Ο Ηλίας σήκωσε το ποτήρι του, αγνοώντας τα υπονοούμενα. Στην οικογένεια, επανέλαβαν όλοι. Σήκωσα κι εγώ το ποτήρι μου, συναντώντας το βλέμμα του Άλκη στην άλλη άκρη του τραπεζιού. Ήξερε, ή τουλάχιστον υποψιαζόταν. Τα κομμάτια έμπαιναν στη θέση τους και σύντομα ολόκληρη η εικόνα θα ήταν ξεκάθαρη σε όλους. «Περισσότερη τούρτα κανείς?» ρώτησε η μαμά, προσπαθώντας να σπάσει την ένταση που δεν μπορούσε ακριβώς να καταλάβει. «Βασικά», είπα σηκώνοντας, «νομίζω ότι ήρθε η ώρα να μοιραστώ κάποια δικά μου νέα». Αλλά πριν προλάβω να συνεχίσω, το τηλέφωνο του πατέρα χτύπησε. «Κράτα αυτή τη σκέψη, γλυκιά μου. Ηλία, γέ μου, είναι εκείνος ο δημοσιογράφος από το Forbes. Όλη η ησυχία». Κάθισα ξανά κάτω, παρακολουθώντας τον πατέρα να καλοπιάνει τον Ηλία για το επερχόμενο αφιέρωμά του στο περιοδικό. Η ώρα δεν ήταν ακόμα κατάλληλη, αλλά ερχόταν. «Δανάη». Η Μυρτώ με άρπαξε από το χέρι, τραβώντας με στο γραφείο. «Πρέπει να το δεις αυτό, τώρα αμέσως». Μου έβαλε το κινητό της μπροστά στο πρόσωπο, ανοιχτό σε ένα έκτακτο ειδησιογραφικό άρθρο. Αποκαλύφθηκε ανώνυμη δικηγόρος πίσω από «Νίκη που ταρακούνησε τη βιομηχανία». Διάβασα δυνατά, το στομάχι μου να σφίγγεται. Ποιος το διέρευσε αυτό? Συνέχισε να διαβάζεις. Με παρότρινε η Μυρτώ. Το άρθρο δεν με κατονόμαζε άμεσα, αλλά περιείχε αρκετές λεπτομέρειες ώστε όποιος έδινε προσοχή να μπορούσε να συνδέσει τις τελείες. Ειδικά κάποιος που ας πούμε διήθυνε μια εταιρεία που είχε μυστηριωδώς ωφεληθεί από την υπόθεση. «Το ξέρει κανείς άλλος?» ρώτησα. Ο Άλκης το διαβάζει τα τελευταία 10 λεπτά. Σε κοιτάζει συνέχεια σαν να είσαι ένας γρίφος που προσπαθεί να λύσει. Ένα χτύπημα στην πόρτα του γραφείου μας έκανε να πεταχτούμε και οι δύο. Μιλώντας για τον διάβολο, ο Άλκης στεκόταν εκεί, με το κινητό στο χέρι,
«Ενδιαφέρον ανάγνωσμα», είπε, μπαίνοντας μέσα και κλείνοντας την πόρτα πίσω του. «Πολύ ενδιαφέρουσα σύμπτωση, δεν νομίζεις?» «Είμαι σίγουρη ότι δεν ξέρω τι εννοείς», απάντησα κρατώντας σταθερή τη φωνή μου. «Άσε τις παραστάσεις, Δανάη. Εσύ ήσουν, έτσι δεν είναι? Η αγωγή, οι ρυθμίσεις, όλα». Πριν προλάβω να απαντήσω, η πόρτα άνοιξε ξανά. Ο Ηλίας μπήκε μέσα, όλο χαμόγελα. «Εδώ είστε. Ο μπαμπάς ψάχνει για... Τι συμβαίνει?» «Τίποτα», είπε γρήγορα ο Άλκης. «Απλώς συζητάμε κάποια νομικά θέματα με την αδερφή σου». «Νομικά θέματα», γέλασε ο Ηλίας. «Έλα τώρα, Άλκη. Έχουμε επενδυτές που περιμένουν στο τηλέφωνο. Όποια μικροϋπόθεση κι αν δουλεύει η Δανάη, μπορεί να περιμένει». Είδα το χέρι της Μυρτός να σφίγγεται γύρω από το τηλέφωνό της. «Μικροϋπόθεση», μουρμούρισε. «Βασικά», ξεκίνησε ο Άλκης, αλλά τον έκοψα με ένα βλέμμα. «Προχώρα, Ηλία. Μην αφήνεις τους επενδυτές σου να περιμένουν για μένα». Αφού έφυγαν, η Μυρτώ γύρισε προς το μέρος μου. «Αλήθεια, θα τον αφήσεις να συνεχίσει να σου μιλάει έτσι?» «Προς το παρόν». Μια αναστάτωση από το σαλόνι μας τράβηξε έξω. Η Δάφνη διάβαζε κάτι στο τάμπλετ της. Το πρόσωπό της γινόταν όλο και πιο χλωμό. «Αγάπη μου», φώναξε στον Ηλία. «Ίσως θα ήθελες να το δεις αυτό?» «Όχι τώρα, αγαπητή μου. Είμαι στο τηλέφωνο με...» «Τώρα», επέμεινε, τα μάτια της να γυρίζουν προς εμένα. Ένιωσα μια μικρή έξαψη ικανοποίησης. Η Δάφνη ήταν έξυπνη. Το είχε καταλάβει κι αυτή. «Τι όλη αυτή η φασαρία?» ρώτησε ο πατέρας, κοιτάζοντας πάνω από τον ώμο της Δάφνης στο τάμπλετ. Τα μάτια του διευρύνθηκαν ελαφρώς καθώς διάβαζε. «Λέει εδώ ότι μια γυναίκα δικηγόρος από την Παπαδάκη σε συνεργάτες». Σταμάτησε, κοιτάζοντας με μια ανεξιχνίαστη έκφραση. «Τι έγινε με την Παπαδάκη σε συνεργάτες?» ρώτησε ο Ηλίας, κλείνοντας επιτέλους το τηλέφωνό του. «Τίποτα», είπα ομαλά. «Απλώς κάποια νέα του κλάδου. Τίποτα τόσο σημαντικό όσο η κλήση σου με τους επενδυτές». Η Ελίζα εμφανίστηκε δίπλα μου, σχεδόν δονούμενη από συγκρατημένα συναισθήματα. «Δανάη, σε παρακαλώ, άσε με να τους πω». «Να μας πεις τι?» ρώτησε η μαμά, μπαίνοντας στο δωμάτιο με ένα φρέσκο δίσκο μπισκότα. Η ένταση στο δωμάτιο ήταν τόσο πυκνή που μπορούσες να την κόψεις με μαχαίρι. Ο Άλκης ακόμα κοιτούσε το τηλέφωνό του, η Δάφνη κοιτούσε ανάμεσα σε μένα και τον Ηλία με αυξανόμενη ανησυχία και ο πατέρας φαινόταν παγωμένος στη θέση του με το άρθρο ακόμα ορατό στο τάμπλετ της Δάφνης. «Λοιπόν», η Μυρτώ έσπασε τη σιωπή, τα δημοσιογραφικά της ένστικτα να ενεργοποιούνται. Φαίνεται ότι υπήρξε μία μάλλον σημαντική εξέλιξη στο νομικό κόσμο. Μια υπόθεση που άλλαξε ολόκληρο το τοπίο του κλάδου. Έτσι δεν είναι, Δανάη?» «Αυτό αφορά εκείνη την ομαδική αγωγή», ρώτησε ο Ηλίας απορριπτικά. «Αυτή που συμπτωματικά βοήθησε την εταιρεία μας». «Συμπτωματικά», επανέλαβα, η λέξη είχε πικρή γεύση. «Σωστά, Δανάη», είπε αργά ο Άλκης. «Πόσο καιρό δουλεύεις αυτή την υπόθεση?» 3 χρόνια, απάντησε η Ελίζα για μένα. 3 χρόνια κόλασης, παλεύοντας ενάντια σε απίθανες πιθανότητες, ενώ όλοι σε αυτό το δωμάτιο, εκτός από εμένα, αντιμετώπιζαν τη δουλειά της σαν να μην ήταν τίποτα. «Ελίζα», προειδοποίησα. «Όχι, πρέπει να μάθουν. Πρέπει να καταλάβουν τι εσύ...» Ένα απότομο χτύπημα του τηλεφώνου του Ηλία διέκοψε την ένταση. Κοίταξε την οθόνη. «Είναι ξανά το Forbes, μπαμπά. Θέλουν να μάθουν περισσότερα για το πώς τοποθετηθήκαμε για να εκμεταλλευτούμε τις κανονιστικές αλλαγές». Δεν μπόρεσα να κρατηθώ. Γέλασα. Ο ήχος ήταν οξύς και ξαφνικός, κάνοντας όλους να γυρίσουν και να με κοιτάξουν. «Κάτι αστείο, αδερφούλα», ρώτησε ο Ηλίας. «Θα μπορούσες να το πεις κι έτσι», απάντησα συναντώντας το βλέμμα γεμάτο νόημα του Άλκη από την άλλη άκρη του δωματίου. «Δανάη», είπε απαλά η μαμά. «Υπάρχει κάτι που θέλεις να μας πεις?» Κοίταξα γύρω στο δωμάτιο, το μπερδεμένο πρόσωπο του πατέρα, την αυξανόμενη κατανόηση της Δάφνης, την πλήρη άγνοια του Ηλία για τη βόμβα που επρόκειτο να σκάσει. «Βασικά», είπα, ισιώνοντας τους ώμους μου, «υπάρχει. Αλλά ίσως θα έπρεπε να περιμένουμε να τελειώσει. Ο Ηλίας στη συνέντευξή του πρώτα. Στο κάτω-κάτω, δεν θα ήθελα το μικρό μου δικαστηριάκι να διακόψει τη στιγμή της δόξας του. Το τηλέφωνο συνέχιζε να χτυπά στο χέρι του Ηλία, αλλά δεν απαντούσε.
Για πρώτη φορά εκείνη την ημέρα, η πλήρης προσοχή του ήταν στραμμένη πάνω μου. «Απάντησε στο τηλέφωνό σου, Ηλία», είπα γλυκά. «Το Forbes περιμένει». Η ένταση στο δωμάτιο τριζοβολούσε καθώς ο Ηλίας κοιτούσε ανάμεσα στο τηλέφωνο που χτυπούσε και το πρόσωπό μου. Τελικά απέρριψε την κλήση. «Τι συμβαίνει, Δανάη?» ρώτησε, η συνηθισμένη του αυτοπεποίθηση να κλονίζεται ελαφρώς. «Ναι, αγάπη μου», παρενέβη ο πατέρας. «Τι ακριβώς προσπαθείς να πεις?» Πριν προλάβω να απαντήσω, ο Άλκης έκανε ένα βήμα μπροστά. «Θα σας πω εγώ τι συμβαίνει. Η κόρη σας, αυτή της οποίας τη δουλειά απορρίπτατε όλη μέρα, είναι η ανώνυμη δικηγόρος πίσω από τη μεγαλύτερη εταιρική αγωγή της χρονιάς. Το δωμάτιο σιώπησε. Θα μπορούσες να ακούσεις μια καρφίτσα να πέφτει. «Αυτό είναι γελίο», χλέβασε ο πατέρας, αλλά η φωνή του δεν είχε πιστικότητα. Η Δανάη χειριζόταν μικροδιαφορές και ασήμαντες διενέξεις. Αυτή η υπόθεση άξιζε 50 εκατομμύρια ευρώ, ολοκλήρωσε η Ελίζα για αυτόν. Συν τις κανονιστικές αλλαγές που αναδιαμόρφωσαν ολόκληρο τον κλάδο. Το χέρι της Δάφνης πέταξε στο στόμα της. Οι αλλαγές που έσωσαν την εταιρεία μας οφείλονταν εξ ολοκλήρου στην κουνιάδα σου, επιβεβαίωσε η Μυρτώ, με το δημοσιογραφικό της χαμόγελο σταθερά στη θέση του. «Αρκετά καλή ιστορία, έτσι δεν είναι?» Ο Ηλίας βυθίστηκε στην πλησιέστερη καρέκλα. «Αυτό δεν είναι δυνατόν». Σήκωσα ένα φρύδι. «Και γιατί αυτό, αγαπητέ μου αδερφέ?» «Επειδή η μικρή Δανάη δεν θα μπορούσε ενδεχομένως να χειριστεί κάτι τόσο σημαντικό». «Δεν εννοούσα. 3 χρόνια», τον έκοψα. 3 χρόνια δούλευα αυτή την υπόθεση. Κάθε γιορτή που έχασα, κάθε οικογενειακό δείπνο που παρέλειψα, κάθε φορά που όλοι εσείς σηκώνατε τα μάτια στον ουρανό για το μικρό μου δικηγοριλίκι, εγώ έχτιζα την υπόθεση που τελικά θα έσωζε την εταιρεία σου. Αλλά, ξεκίνησε ο πατέρας. Αλλά τι, μπαμπά? Αλλά δεν το πρόσεξες. Αλλά ήσουν πολύ απασχολημένος να επενείς τον Ηλία για να δεις τι κατάφερνα. Αλλά ποτέ δεν σκέφτηκες ότι θα μπορούσα να κάνω κάτι τόσο σημαντικό. Η μαμά έκανε ένα βήμα μπροστά, με δάκρυα στα μάτια. «Αγάπη μου, γιατί δεν μας το είπες?» «Θα ακούγατε?» ρώτησε απότομα η Ελίζα. «Θα έδινε κανείς από εσάς πραγματικά προσοχή?» «Αυτό δεν είναι δίκαιο», διαμαρτυρήθηκε η Δάφνη. «Πάντα υποστηρίζαμε». «Υποστηρίζατε», γέλασα. «Αυτό το λέτε υποστήριξη. Μόλις σήμερα αναφερθήκατε στην καριέρα μου ως εκείνο το μικρό δικηγοριλίκι. Και αυτό ήταν ένα από τα πιο ευγενικά σχόλια». Ο Άλκης καθάρισε το λαιμό του. «Οι κανονιστικές αλλαγές από την αγωγή σου είναι ο μόνος λόγος που η εταιρεία μας επέζησε από την περσινή τριμηνιαία μετατόπιση της αγοράς». «Το ξέρω», είπα ήσυχα. «Το ήξερες?» Ο Ηλίας σηκώθηκε ξαφνικά. «Το ήξερες και δεν είπες τίποτα. Όπως εσύ δεν λες τίποτα για τα δικά μου επιτεύγματα την τελευταία δεκαετία». Το δωμάτιο σιώπησε ξανά. Ο πατέρας κοιτούσε το πάτωμα, η μαμά έστριβε τα χέρια της και ο Ηλίας έμοιαζε σαν κάποιος να του είχε μόλις πει ότι ο Άγιος Βασίλης δεν υπάρχει. «Χρειάζομαι ένα ποτό», ανακοίνωσε η Δάφνη, κατευθυνόμενη προς τον μπαρ. «Κάν το διπλό», της φώναξε ο Άλκης. «Λοιπόν», είπε λαμπερά η Μυρτώ, βγάζοντας το δημοσιογραφικό της σημειωματάριο. «Θέλει κανείς να σχολιάσει επίσημα αυτή τη συναρπαστική τροπή των γεγονότων. Βάλ το αυτό στην άκρη», της είπα, αλλά δεν μπόρεσα να μην χαμογελάσω. «Δανάη», μίλησε επιτέλους ο πατέρας, η φωνή του ασυνήθιστα ήσυχη. «Δεν ξέρω τι να πω. Αυτή είναι η πρώτη φορά. Δανάακη», ο Ηλίας πλησίασε. «Δεν είχα ιδέα. Ενώ ήξερα ότι δούλευε σκληρά, αλλά αυτό... Αλλά ποτέ δεν σκέφτηκες να ρωτήσεις πάνω σε τι δούλευα, έτσι δεν είναι? Κανείς από εσάς». Ο ήχος του γυαλιού που σπάει έκανε όλους να πεταχτούν. Η Δάφνη είχε ρίξει το ποτό της, το κεχριμπαρένιο υγρό να απλώνεται στο ξύλινο πάτωμα. «Συγγνώμη», μουρμούρισε. «Απλώς όλο αυτό τον καιρό η επιτυχία της εταιρείας μας οφειλόταν στο άτομο που όλοι εσείς αντιμετωπίζατε με συγκατάβαση από την παιδική του ηλικία», ολοκλήρωσε η Ελίζα. «Ηρωνικό, έτσι δεν είναι?» Ο πατέρας έκανε ένα βήμα προς το μέρος μου, μετά σταμάτησε. Για πρώτη φορά στη ζωή μου φαινόταν αβέβαιος. «Αγάπη μου, εγώ...» «Άστο», σήκωσα ένα χέρι.
Δεν το έκανα αυτό για την έγκρισή σου. Το έκανα επειδή ήταν το σωστό. Το γεγονός ότι βοήθησε την εταιρεία του Ηλία ήταν απλώς κάρμα, υποθέτω. Κάποιο κάρμα, μουρμούρισε ο Άλκης. Το τηλέφωνο του Ηλία χτύπησε ξανά. Αυτή τη φορά το έκλεισε εντελώς. Νομίζω, είπε αργά, πρέπει να κάνουμε μια οικογενειακή συνάντηση. Μια πραγματική, όπου θα ακούμε πραγματικά ο ένας τον άλλον. Αυτό θα ήταν μια ωραία αλλαγή, είπα. Δανάη, η μαμά μου άγγιξε το χέρι. Είμαστε τόσο περήφανοι. Μην... Την έκοψα. Μην πεις ότι είσαι περήφανη τώρα. Όχι όταν δεν σε ενδιέφερε. Πριν, η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Όλοι φαινόταν να επεξεργάζονται την αλλαγή στην οικογενειακή δυναμική. Τη συνειδητοποίηση ότι η ιεραρχία που θεωρούσαν δεδομένη είχε χτιστεί πάνω στην άμμο. Λοιπόν, η Μυρτώ έσπασε την ένταση. Πιστεύω ότι αυτό απαιτεί σαμπάνια. Την καλή, όχι αυτή που σερβίρατε όλη μέρα. Καθώς πήγαινε να φέρει τα μπουκάλια, συνάντησα το βλέμμα της Ελίζας. Μου έκανε ένα διακριτικό νεύμα, από εκείνα που έλεγαν «Μπράβο, καιρός, ήταν». Όλα ταυτόχρονα. Η καταιγίδα είχε ξεσπάσει, αλλά οι συνέπειες μόλις άρχιζαν να φαίνονται. Στις απροσδόκητες νίκες, η Μυρτώ σήκωσε το ποτήρι της σαμπάνιας, σπάζοντας την άβολη σιωπή που είχε απλωθεί στο δωμάτιο. «Και στους ανθρώπους που ποτέ δεν τις είδα να έρχονται», πρόσθεσε η Ελίζα με νόημα. Ο πατέρας καθάρισε το λαιμό του. «Ίσως θα έπρεπε να κάνουμε μια πρόποση στην έξυπνη αδερφή μου», διέκοψε ο Ηλίας σηκώνοντας. «Που όχι μόνο κέρδισε μια αδύνατη υπόθεση, αλλά έσωσε και την εταιρεία μου στη διαδικασία. Παραλίγο να πνιγώ με τη σαμπάνια μου. Αλήθεια, Ηλία. Τώρα θέλεις να αναγνωρίσεις τα επιτεύγματά μου. Δανάη, ξέρω ότι ήμουν αλαζόνας. Εγωκεντρικός», ξεκίνησε η Ελίζα. «Ελίζα», προειδοποίησα, αν και δεν μπορούσα να μην χαμογελάσω. «Όχι, έχει δίκιο», είπε ο Ηλίας. «Ήμουνα ακριβώς αυτό, όλοι μας ήμασταν». Η Δάφνη έκανε ένα βήμα μπροστά, το ποτήρι του κρασιού να τρέμει ελαφρώς στο χέρι της. Ο τύπος θα θέλει να μάθει ποιος ήταν πίσω από την αγωγή. Μόλις συνδέσουν τις τελείες, θα συνειδητοποιήσουν ότι η επιτυχία του χρυσού αγοριού προήλθε από την παραμελημένη αδερφή του, ολοκλήρωσε η Μυρτώ, γράφοντας ξανά στο σημειωματάριό της. «Τα καταγράφεις όλα αυτά?» ρώτησε νευρικά η Δάφνη. «Κάθε λέξη», χαμογέλασε. «Η Μυρτώ, δεν βλέπεις κάθε μέρα ένα τόσο τέλειο παράδειγμα ποιητικής δικαιοσύνης?» Ο πατέρας σηκώθηκε ξαφνικά, η καρέκλα του να σέρνεται στο πάτωμα. «Χρειάζομαι λίγο αέρα. Φεύγεις τρέχοντας από την επιτυχία μου, μπαμπά». Οι λέξεις βγήκαν πριν προλάβω να τις σταματήσω. «Αυτό είναι κάτι καινούριο. Συνήθως απλώς την αγνοείς». Πάγωσε στη μέση του βήματος. «Αυτό δεν είναι δίκαιο, Δανάη». «Δίκαιο», γέλασα. «Θέλεις να μιλήσουμε για δίκαιο?» Ήταν δίκαιο όταν παρέλειψες την αποφύτισή μου από τη νομική για την εταιρική εκδρομή του Ηλία. Ήταν δίκαιο όταν απέρριπτες κάθε υπόθεση που κέρδιζα ως τύχη του, προτάρι. Ποτέ δεν σκόπευα να με κάνεις να νιώθω άχρηστη, να αντιμετωπίζεις ό,τι έκανα σαν να ήταν κατά κάποιο τρόπο λιγότερο σημαντικό από τα επιτεύγματα του Ηλία. Το δωμάτιο σιώπησε ξανά. Η μαμά έκλαιγε ήσυχα στη γωνία, ενώ η Δάφνη και ο Άλκης αντάλλασαν άβολα βλέμματα. «Ξέρεις ποιο είναι το αστείο?» συνέχισα. «Η σαμπάνια με έκανε τολμηρή. Όλες εκείνες τις φορές που καφιώσουν για το επιχειρηματικό δαιμόνιο του Ηλία, τον τέλειο συγχρονισμό του, ήταν η δική μου δουλειά που το έκανε δυνατό. Το μικρό μου δικηγοριλίκι έσωσε την εταιρεία του». Ο Ηλίας πλησίασε. «Δανάη, δεν είχα ιδέα ότι οι κανονιστικές αλλαγές προήλθαν από τη δική σου υπόθεση. Αν το ήξερα, θα έδειχνες πραγματικά ενδιαφέρον για την καριέρα μου. Θα με ρωτούσες για τη δουλειά μου αντί να μιλάς από πάνω μου». «Ναι», εξεράγει. «Ναι, θα το έκανα. Νομίζεις ότι απολαμβάνω να ξέρω ότι παίρνω τα εύσημα για την επιτυχία της μικρής μου αδερφής?» «Θα μπορούσες να με είχες ξεγελάσει», μουρμούρισε η Ελίζα. Ο Άλκης καθάρισε το λαιμό του. Το Διοικητικό Συμβούλιο θα πρέπει να το μάθει αυτό. Και οι μέτοχοι επίσης. «Φυσικά και θα το μάθουν», χαμογέλασα. «Φανταστείτε τους τίτλους. Η θαυματουργή ανάκαμψη της εταιρείας
οφείλεται στην πραγματικότητα στη νομική νίκη της αδερφής. «Δανάη», μίλησε επιτέλους η μαμά, η φωνή της τρεμάμενη. «Ποτέ δεν σκοπεύαμε να σε κάνουμε να νιώσεις λιγότερη. Αλλά το κάνατε», την έκοψα. «Κάθε μέρα. Και τώρα». Έκανα νόημα γύρω στο δωμάτιο. «Τώρα ξαφνικά όλοι ενδιαφέρεστε για τη δουλειά μου επειδή ωφέλησε τον Ηλία. Αυτό δεν είναι...» Ξεκίνησε η Δάφνη. «Άστο», σήκωσα ένα χέρι. «Δεν χρειάζομαι την καθυστερημένη σας έγκριση ή τις ένοχες συνειδήσεις σας. Το έκανα αυτό μόνη μου, παρά τις προσπάθειές σας, όχι εξαιτίας σας». Ο πατέρας γύρισε από την πόρτα. «Έχεις δίκιο». Το δωμάτιο σιώπησε για άλλη μια φορά. «Τι είπες?» ρώτησα, μη σίγουρη αν είχα ακούσει σωστά. «Έχεις δίκιο», επανέλαβε, η φωνή του τραχιά. «Έκανα. Όλοι κάναμε λάθος. Τόσο λάθος, Κώστα». Ψιθύρισε η μαμά, όχι η Σοφία. «Η κόρη μας μόλις κέρδισε μια αγωγή 50 εκατομμυρίων ευρώ που άλλαξε μια ολόκληρη βιομηχανία και εμείς περάσαμε όλη μέρα μιλώντας για τα τηλεφωνήματα του Ηλία». Ο Ηλίας κάθισε βαριά. «Ο μπαμπάς έχει δίκιο. Ήμασταν απέσιοι». «Φρικτοί», συμφώνησε η Δάφνη. «Η χειρότερη», πρόσθεσε ο Άλκης. «Λοιπόν», είπε λαμπερά η Μυρτώ. «Αυτό γίνεται καλό. Σας πειράζει αν καταγράφω». «Μυρτώ», διαμαρτυρήθηκαν πολλές φωνές ταυτόχρονα. «Τι? Αυτό είναι Χρυσάφι, η παραμελημένη κόρη, ο άσωτος ιός, η οικογενειακή αποκάλυψη. Είναι τέλειο». «Είναι ιδιωτικό τώρα», είπε σταθερά η μαμά. «Είναι», ρώτησα. «Δεν γιορτάζατε όλοι μόλις την επιτυχία του Ηλία δημόσια, γιατί η δική μου νίκη πρέπει να κρατηθεί μυστική?» Οι συνέπειες των λόγων μου κρέμονταν στον αέρα. Όλοι ήξεραν ότι αύριο η ιστορία θα γινόταν γνωστή. Η ανώνυμη δικηγόρος θα αποκαλυπτόταν και η σύνδεση με την εταιρεία του Ηλία θα γινόταν δημόσια γνώση. Στην αδερφή μου, ο Ηλίας σήκωσε ξανά το ποτήρι του. Η φωνή του ειλικρινής για πρώτη φορά εκείνη την ημέρα. Η πραγματική ιστορία επιτυχίας σε αυτή την οικογένεια. Τον κοίταξα πάνω από το ποτήρι της σαμπάνιας μου, βλέποντας πραγματική μεταμέλεια στα μάτια του. Κάλιο αργά παρά ποτέ, υποθέτω. Αλλά όλοι ξέραμε ότι αυτό ήταν μόνο η αρχή. Η πραγματική καταιγίδα ερχόταν ακόμα. «Η ιστορία κυκλοφορεί», ανακοίνωσε η Μυρτώ, κρατώντας ψηλά το τηλέφωνό της. «Ο αρχισυντάκτης μου μόλις την δημοσίευσε». Η ειδοποίηση ήχησε ταυτόχρονα στα τηλέφωνα όλων. Παρακολούθησα τα πρόσωπά τους να αλλάζουν, καθώς διάβαζαν τον τίτλο «Αποκαλύφθηκε ανώνυμη νομική σταυροφόρος. Πώς η νίκη μιας δικηγόρου έσωσε την εταιρεία του αδερφού της». «Χρησιμοποίησαν την αγαπημένη μου φωτογραφία σου», χαμογέλασε η Ελίζα δείχνοντάς μου την οθόνη της. «Εκείνη μετά τη νίκη μας». Το πρόσωπο του πατέρα είχε χλωμιάσει καθώς διάβαζε το άρθρο. «Σε μια τροπή καρμικής δικαιοσύνης», διάβασε δυνατά, «η παραμελημένη μικρότερη, αδερφή του επιχειρηματία Ηλία, αποδείχθηκε η πραγματική δύναμη της οικογένειας». «Συνέχισε να διαβάζεις», ενθάρρυνε η Μυρτώ. «Γίνεται καλύτερο». Πηγές κοντά στην οικογένεια περιγράφουν ένα μοτίβο απορριπτικής συμπεριφοράς απέναντι στα επιτεύγματα της καταξιωμένης δικηγόρου. Η Δάφνη σταμάτησε φανερά άβολα. «Ποιες ήταν αυτές οι πηγές?» απέτησε ο Ηλίας. «Ένας καλός δημοσιογράφος ποτέ δεν αποκαλύπτει...» Ξεκίνησε η Μυρτώ. «Ήμουν εγώ», σηκώθηκε η Ελίζα. «Της είπα τα πάντα. Κάθε χαμένη αποφοίτηση, κάθε απορριπτικό σχόλιο, κάθε φορά που επέλεγαν τις εκδηλώσεις σου αντί για τις δικές της. Κάποιος έπρεπε να πει την αλήθεια». Η μαμά βυθίστηκε σε μια καρέκλα. «Είναι όλα εκεί. Ό,τι κάναμε, ό,τι δεν κάναμε. Τα τηλέφωνα αρχίζουν να χτυπούν», ανακοίνωσε ο Άλκης κρατώντας ψηλά το κινητό του που δονούνταν. «Επιχειρηματικοί ρεπόρτερ, επενδυτές, όλοι θέλουν ένα σχόλιο». «Άσε τους να περιμένουν», είπε σταθερά ο Ηλίας. Γύρισε προς εμένα. «Δανάη, πρέπει να πω κάτι». «Κράτα τον λόγο σου, Ηλία. Δεν χρειάζομαι». «Όχι, πρέπει να το ακούσεις αυτό. Και όλοι οι άλλοι πρέπει να το ακούσουν επίσης». Σηκώθηκε απευθυνόμενος στο δωμάτιο. «Η αδερφή μου είναι πανέξυπνη.
Πάντα ήταν πανέξυπνη και εγώ πέρασα χρόνια εκμεταλλευόμενος την επιτυχία της, ενώ προσποιούμουν ότι δεν το παρατηρούσα. Η Λία. Η Δάφνη του άγγιξε το χέρι. Άσε με να τελειώσω. Εκείνη η εταιρεία για την οποία όλοι με συγχαίρουν, θα ήταν χρεοκοπημένη αυτή, τη στιγμή αν δεν ήταν η Δανάη. Όλες εκείνες οι κανονιστικές αλλαγές που μας έπεσαν από τον ουρανό, αυτή ήτανε. Πάλεψε για 3 χρόνια ενώ εμείς κοροϊδεύαμε την αφοσίωσή της και κέρδισε. Κέρδισε πολλά. Ο πατέρας έκανε ένα βήμα μπροστά. Αγάπη μου, δεν ξέρω καν πώς να αρχίσω να ζητάω συγγνώμη. Τότε μην το κάνεις, τον έκοψα. Μη ζητάς συγγνώμη επειδή πρέπει, επειδή έγινε δημόσιο, επειδή ντρέπεσαι. Δεν είναι αυτό που θέλω. Τι θέλεις, ρώτησε απαλά η μαμά. Θέλω να καταλάβετε τι κάνατε. Πραγματικά να το καταλάβετε. Πώς ένιωθα να κάθομαι σε κάθε οικογενειακό δείπνο και να ακούω ατελείωτους επένους για τον Ηλία, ενώ τα δικά μου επιτεύγματα δεν άξιζαν καν αναφοράς. Πώς ένιωθα να κερδίζω υπόθεση μετά την υπόθεση και να τις απορρίπτουν ως χαριτωμένες μικρές νίκες. Πώς ένιωθα να δίνω τη μεγαλύτερη μάχη της καριέρας μου, ξέροντας ότι κανείς από εσάς δεν νοιαζόταν αρκετά για να ρωτήσει καν για αυτήν. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. 50 εκατομμύρια ευρώ, ψιθύρισε ο Άλκης κουνώντας το κεφάλι του. Κέρδισες 50 εκατομμύρια ευρώ και αναδιαμόρφωσες έναν ολόκληρο κλάδο. Και έσωσες την εταιρεία του στη διαδικασία, πρόσθεσε η Ελίζα. Μην ξεχνάς αυτό το κομμάτι. Περισσότερα τηλέφωνα άρχισαν να χτυπούν. Η ιστορία εξαπλωνόταν. Πρέπει να κάνουμε μια δήλωση, είπε η Δάφνη, τα ένστικτα της δημοσίων σχέσεων να ενεργοποιούνται. Να προλάβουμε την κατάσταση. Τώρα θέλεις να μιλήσουμε για τη δουλειά μου, γέλασα. Τώρα είναι αρκετά σημαντική για να συζητηθεί. Δανάη, ξεκίνησε ο Ηλίας. Μη με λες Δανάη. Δεν μπορείς να συμπεριφέρεσαι σαν τον περήφανο μεγάλο αδερφό τώρα. Κανείς από εσάς δεν μπορεί να προσποιηθεί ότι πάντα με υποστήριζε. Η αλήθεια είναι εκεί έξω τώρα. Όλοι. Το τηλέφωνο της Μυρτός δονήθηκε ξανά. Η εταιρεία σου βγάζει ανακοίνωση. Σε κατονομάζουν ως επικεφαλής, σύμβουλος στην υπόθεση. Καλό, είπα σταθερά. Όχι πια κρύψιμο στις σκιές. Όχι πια να είμαι η παραμελημένη της οικογένειας. Ο πατέρας βυθίστηκε σε μια καρέκλα, φανερά πιο γερασμένος από ποτέ. Σε απογοήτευσα. Ναι, συμφώνησα. Το έκανες. Όλοι σας το κάνατε. Αλλά ξέρεις κάτι. Πέτυχα ούτως ή άλλως. Χωρίς την υποστήριξή σας, χωρίς την έγκρισή σας, χωρίς την προσοχή σας. Τα έκανα όλα μόνη μου. Όχι εντελώς μόνη σου, διόρθωσε η Ελίζα σφίγγοντας μου το χέρι. Κάποιοι από εμάς πάντα ήξεραν πόσο καταπληκτική είσαι. Το δωμάτιο σιώπησε ξανά, σπασμένο μόνο από το συνεχές βουητό των τηλεφώνων. Η ιστορία ήταν παντού τώρα, αδύνατο να αγνοηθεί, αδύνατο να υποβαθμιστεί. Λοιπόν, είπα, κοιτάζοντας γύρω την σοκαρισμένη μου οικογένεια. Ποιος θέλει να βγάλουμε άλλη μια οικογενειακή φωτογραφία, αυτή τη φορά με την πραγματική ιστορία επιτυχίας στο κέντρο. Η μαμά ξέσπασε σε κλάματα. Ο πατέρας έμοιαζε σαν να τον είχαν γρονθοκοπήσει. Ο Ηλίας απλώς έγνεψε αργά, κατανοώντας τη δικαιοσύνη στα λόγια μου. «Νομίζω», είπε η Μυρτώ, πληκτρολογώντας ακόμα στο τηλέφωνο της. «Αυτό θα γίνει μια τρομερή ιστορία». «Είναι ήδη», απάντησα, παρακολουθώντας την προσεκτικά κατασκευασμένη ιεραρχία της οικογένειάς μου να καταραίει γύρω μας. «Είναι ήδη». Η αλήθεια είχε επιτέλους βγει και δεν υπήρχε γυρισμός. Η παραμελημένη αδερφή είχε βγει στο προσκήνιο και αυτή τη φορά κανείς δεν μπορούσε να κοιτάξει αλλού. «Έτοιμη γι' αυτό», ρώτησε η Ελίζα, ισιώνοντας το σακάκι μου καθώς στεκόμασταν έξω από την αίθουσα συνεδριάσεων. Μέσα από τους γυάλινους τοίχους μπορούσα να τους δω όλους να περιμένουν. Τον πατέρα, τη μητέρα, τον Ηλία, τη Δάφνη, τον Άλκη και ένα δωμάτιο γεμάτο μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και δημοσιογράφους. Η πρώτη κοινή συνέντευξη τύπου μεταξύ της εταιρείας μου και της εταιρείας του αδερφού μου. «Ήμουν έτοιμη όλη μου τη ζωή», απάντησα σπρώχνοντας την πόρτα. Τα φλάς των φωτογραφικών μηχανών εξεράγησαν καθώς περπατούσα προς το βήμα, με τον Ηλία να κάνει στην άκρη για να μου παραχωρήσει χώρο. Η χειρονομία δεν πέρασε απαρατήρητη από κανέναν, ειδικά όχι από τον πατέρα, του οποίου τα μάτια ακολουθούσαν κάθε μου κίνηση. «Καλημέρα, σας», ξεκίνησα, η φωνή μου σταθερή.
Σήμερα ανακοινώνουμε μια ιστορική συνεργασία μεταξύ της Παπαδάκης & Συνεργάτες και της Wright Industries. Esteem. Το όνομα της εταιρείας του Ηλία, Wright Industries, θα μπορούσε να προσαρμοστεί σε κάτι ελληνικό, π.χ. Ηλιάδης Αουί ή κάτι παρόμοιο, αλλά για να διατηρηθεί η ροή από την προηγούμενη αναφορά, ας το αφήσουμε ως έχει ή να το αλλάξω σε Ηλιάδης Ανσιά. Καθώς περιέγραφα τις λεπτομέρειες του πώς η νομική μου νίκη είχε μεταμορφώσει τη βιομηχανία και είχε σώσει πολλαπλές εταιρείες, συμπεριλαμβανομένης αυτής του αδερφού μου. Παρακολουθούσα τα πρόσωπα της οικογένειάς μου. Η μαμά έκλαιγε ξανά, αλλά αυτή τη φορά ήταν διαφορετικά δάκρυα. Ο πατέρας καθόταν ευθεία, ακούγοντας πραγματικά κάθε λέξη. Ο Ηλίας έγνεφε, καταφατικά, χωρίς πλέον να προσπαθεί να κλέψει την παράσταση. «Και τώρα», ολοκλήρωσα, «θα δεχτώ τις ερωτήσεις σας». Ένα δάσος από χέρια σηκώθηκε. Έδειξα έναν δημοσιογράφο στην πρώτη σειρά. «Πώς αισθάνεστε που σώσατε την εταιρεία του αδερφού σας παραμένοντας ανώνυμη για τόσο καιρό?» «Αισθάνομαι», έριξα μια ματιά στον Ηλία, «μπόνα σαν δικαιοσύνη». Ένας άλλος δημοσιογράφος σηκώθηκε. «Κύριε Ηλιάδη, πώς αισθανθήκατε όταν μάθατε την αλήθεια για τον ρόλο της αδερφής σας στην επιβίωση της εταιρείας σας?» Ο πατέρας κινήθηκε άβολα στη θέση του, αλλά ο Ηλίας πλησίασε το μικρόφωνο. «Αισθάνθηκα ντροπή», είπε απλά, «ντροπή που είχα περάσει χρόνια παραβλέποντας την ευφυΐα της αδερφής μου. Αλλά κυρίως αισθάνθηκα περήφανος. Πιο περήφανος από ποτέ για οποιοδήποτε δικό μου επίτευγμα». Το δωμάτιο βούιζε από ενθουσιασμό για την ειλικρίνειά του. «Κυρία Δανάη», φώναξε ένας άλλος δημοσιογράφος, «θα αναλάβετε κάποια θέση στην εταιρεία του αδερφού σας?» «Όχι», χαμογέλασα. «Είμαι αρκετά ευχαριστημένη εκεί που είμαι, ηγούμενη της δικής μου ομάδας, δίνοντας τις δικές μου μάχες, αλλά οι εταιρείες μας θα συνεργάζονται στο εξής». «Ο Σίση», πρόσθεσε σταθερά ο Ηλίας. Μετά τη συνέντευξη τύπου, στην ιδιωτικότητα της αίθουσας συνεδριάσεων, ο πατέρας μίλησε επιτέλους. «Δανάη, προσπαθώ να βρω τις σωστές λέξεις». «Μην κουράζεσαι, μπαμπά», είπα, αλλά χωρίς την πικρία που είχε χρωματίσει τη φωνή μου για τόσο καιρό. «Όχι, σε παρακαλώ, άσε με να το πω αυτό». Σηκώθηκε, φανερά πιο γερασμένος, αλλά κατά κάποιο τρόπο πιο ανθρώπινος από ποτέ. Πέρασα χρόνια ψάχνοντας την επιτυχία σε λάθος μέρη. Ήμουν τόσο απασχολημένος παρακολουθώντας τον Ηλία που έχασα την πραγματική δύναμη ακριβώς μπροστά μου. Δεν ζητάω συγχώρεση, δεν την έχω κερδίσει ακόμα. Αλλά ζητάω μια ευκαιρία να γίνω καλύτερος. Η μαμά άπλωσε το χέρι της προς αυτόν, μετά προς εμένα. Και οι δύο μας. «Λοιπόν», είπα, «μπορείτε να αρχίσετε ερχόμενοι στις δικαστικές μου εμφανίσεις. Έχω άλλη μια μεγάλη υπόθεση που ξεκινά τον επόμενο μήνα». «Πρώτη σειρά», υποσχέθηκε ο πατέρας. «Κάθε μέρα. Ακόμα κι αν ο Ηλίας έχει συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου», τον προκάλεσα. «Μπορεί να τα χειριστεί αυτά μόνος του», απάντησε σταθερά ο πατέρας. «Θέλω να παρακολουθήσω την κόρη μου εν δράση». Ο Ηλίας καθάρισε το λαιμό του. «Μιλώντας για δράση, Δανάη, θα σκεφτόσουν να ενταχθείς στο Διοικητικό μας Συμβούλιο, όχι ως υπάλληλος, αλλά ως ανεξάρτητο μέλος. Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τη νομική σου εμπειρία και την ακεραιότητά σου», πρόσθεσε ήσυχα η Δάφνη. Κοίταξα την Ελίζα, η οποία μου έκανε ένα ενθαρρυντικό νεύμα. «Θα το σκεφτώ». «Αυτό είναι περισσότερο από ό,τι αξίζουμε», παραδέχτηκε ο Άλκης. Η Μυρτώ που κρατούσε σημειώσεις στη γωνία σήκωσε το βλέμμα. «Αυτό θα γίνει μια τρομερή συνέχεια της ιστορίας. Οικογενειακή συμφιλίωση στον απόϊχο νομικής νίκης». «Όχι», τη διόρθωσα. «Η οικογένεια μαθαίνει να βλέπει καθαρά για πρώτη φορά». «Μου αρέσει αυτό», χαμογέλασε δακρυσμένη η μαμά. Καθώς μαζεύαμε τα πράγματά μας για να φύγουμε, ο πατέρας μου άγγιξε το χέρι. «Δανάη, εκείνη η φωτογραφία που ανέφερες, αυτή με σένα στο κέντρο, τι έγινε με αυτήν? Μπορούμε να τη βγάλουμε τώρα, όχι για τον τύπο, όχι για επίδειξη, απλώς για εμάς, για να θυμόμαστε αυτή τη στιγμή που όλα άλλαξαν». Κοίταξα γύρω την οικογένειά μου. Πραγματικά τους κοίταξα. Η ελπιδοφόρα έκφραση του πατέρα, το απαλό χαμόγελο της μαμάς, ο γνήσιος σεβασμός του Ηλία,
Η νεοαποκτηθήσα ταπεινότητα της Δάφνης, ο απρόθυμος θαυμασμός του Άλκη. Και δίπλα μου, η ακλόνητη υποστήριξη της Ελίζας και η χρονογραφική παρουσία της Μυρτός. Εντάξει, συμφώνησα, αλλά αυτή τη φορά δεν στέκομαι στις άκρες. Όχι, είπε σταθερά ο Ηλίας. Αυτή τη φορά είσαι ακριβώς εκεί που ανήκεις. Στο προσκήνιο. Καθώς ποζάραμε για τη φωτογραφία, συνειδητοποίησα κάτι. Η επιτυχία δεν ήταν μόνο να κερδίζεις υποθέσεις ή να αποδεικνύεις ότι οι άλλοι έκαναν λάθος. Μερικές φορές ήταν να δίνεις στους ανθρώπους την ευκαιρία να αποδείξουν ότι είχαν δίκιο. Έτοιμοι όλοι. Η Μυρτώ σήκωσε την κάμερά της. Έτοιμη, είπα, στεκόμενη ψηλά στο κέντρο της οικογένειάς μου, όχι πλέον επισκιασμένη, όχι πλέον παραμελημένη. Το φλας της κάμερας άστραψε, εχμαλωτίζοντας όχι απλώς μια εικόνα, αλλά μια νέα αρχή. Μια αρχή όπου το να με βλέπουν δεν ήταν κάτι για το οποίο έπρεπε να παλέψω. Ήταν κάτι που είχα επιτέλους κερδίσει. Και αυτή τη φορά όλοι παρακολουθούσαν. Τέλος της ιστορίας